Καλησπέρα. Σήμερα είπαμε να κάνουμε ένα βίντεο για την αυριανή ημέρα που είναι η Κυριακή της Ορθοδοξίας. Είναι η πρώτη Κυριακή που είναι της Σαρακοστής και έχει τεθεί από τους πατέρες της Εκκλησίας γιατί όλα έχουν μια σειρά μέσα στη Σαρακοστή. Οι πρώτες δύο Κυριακές είναι αφιερωμένες σε θέματα πίστεως, η Κυριακή της Ορθοδοξίας και η δεύτερη Κυριακή που είναι του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Η τρίτη Κυριακή που είναι της Σταυροπροσκυνήσεως αναφέρεται στον Τίμιο Σταυρό, που είναι και σχετική με την περίοδο της Σαρακοστής που πλησιάζει τα πάθη του Χριστού. Και οι άλλες δύο Κυριακές είναι του Αγίου Ιωάννου της Κλίμακος και της Αγίας Μαρίας Αιγυπτίας, που έχει σχέση με το χριστιανικό ήθος και τη διόρθωσή του, την οποία την προσπαθούμε μέσα στην περίοδο της Μεγάλης Σαρακοστής. Αλλά οι πρώτες δύο Κυριακές, όπως είπαμε, ήταν η Κυριακή της Ορθοδοξίας και η Κυριακή του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, που αφορούν θέματα πίστεως. Εμείς θα μιλήσουμε, Δημήτρη, για την Κυριακή της Ορθοδοξίας που είναι αύριο. Ναι. Τι είναι η Κυριακή της Ορθοδοξίας? Γιατί τη γιορτάζουμε? Λοιπόν, η Κυριακή της Ορθοδοξίας βασικά ξεκίνησε ως ανάμνηση της νίκης και του θριάμβου της Ορθοδοξίας έναντι της αιρέσεως της οικονομαχίας, η οποία ταλαιπώρησε την Εκκλησία τον 8ο αιώνα και τον 9ο, βασικά από τους χρόνους που βασίλευε ο Λέων ο Ίσαυρος, από το 717 και μετά, μέχρι τον θάνατο του Θεοφύλου του Αυτοκράτορα, το 842. Οπότε και ήταν η τελική νίκη της Εκκλησίας έναντι της αιρέσεως της οικονομαχίας. Εκτός όμως από τη νίκη της Εκκλησίας έναντι της οικονομαχίας, η Εκκλησία γιορτάζει μαζί με τη νίκη έναντι των οικονομάχων και τις άλλες νίκες έναντι όλων των αιρέσεων που ταλαιπώρησαν την Εκκλησία. Γι' αυτό στο συνοδικό, το οποίο διαβάζεται κανονικά αύριο, την Κυριακή της Ορθοδοξίας, εκτός από αυτά που λέει εναντίον της οικονομαχίας και εναντίον των οικονομάχων, έχουν προσθεθεί και άλλα κεφάλαια που είναι σχετικά με τη νίκη της Ορθοδοξίας εναντί όλων των αιρέσεων. Τι είναι το συνοδικό της Ορθοδοξίας? Το συνοδικό της Ορθοδοξίας είναι ένα κείμενο της 7ης Οικουμενικής Συνόδου καταρχάς, το οποίο αφορά την αίρεση της οικονομαχίας και τους προτεργάτες της και λέει δηλώνει την πίστη της Εκκλησίας έναντι της προσκυνήσεως των Αγίων Εικόνων, και σε αυτό προσθέθηκαν, όπως είπαμε, και μετά κεφάλαια για τη νίκη της Εκκλησίας έναντι άλλων αιρέσεων. Τι είναι η Σύνοδη? Ναι, η Σύνοδη είναι το ανώτατο κριτήριο εντός της Εκκλησίας. Η Οικουμενική Σύνοδος δηλαδή, και υπάρχουν και οι μικρότερες σύνοδοι, οι τοπικοί κτλ. Η Οικουμενική Σύνοδος είναι, όπως είπαμε, η ανώτατη αρχή της Εκκλησίας. Εκεί όπου η Εκκλησία κρίνει και δηλώνει όλες τις υποθέσεις της. Τα δογματικά ζητήματα, τα ηθικά. Είναι η ανώτατη αυθεντία δηλαδή της Εκκλησίας. Ωραία. Θέλεις να μας πεις, να συνεχίσεις να μας λες για την Κυριακή της Ορθοδοξίας? Γιατί αναλύσαμε λιγάκι τι είναι το κάθε ένα για να καταλαβαίνει ο κόσμος. Λοιπόν, αύριο δηλαδή, όπου θα διαβάσουμε το συνοδικό της Ορθοδοξίας, θα διαβάσουμε για τις κυριότερες αιρέσεις τις οποίες αντιμετώπισε η Εκκλησία. Τι λέγαν αυτές, τι απάντησε η Εκκλησία, ποια είναι η πίστη της Εκκλησίας, ποιοι ήταν οι προτεργάτες των αιρέσεων και ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι αντιπαλέψαν αυτές τις αιρέσεις. Έτσι.
Θα ήθελα να μου πεις γιατί αναφερόμαστε και σε άλλα θέματα εκτός των εικόνων. Ναι, γιατί ξεκίνησε η γιορτή αυτή η αυριανή με αφορμή τον θρίαμβο και την νίκη της Εκκλησίας έναντι της αιρέσεως της οικονομαχίας, αλλά συμπεριέλαβε αργότερα και την νίκη της Εκκλησίας και έναντι άλλων των αιρέσεων, όπως αργότερα επί Μεγάλου Φωτίου, όταν αντιμετωπίστηκε η αίρεση των παπικών που προσθέσανε στο σύμβολο της πίστεως. Αυτά θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή, ναι. Μην τα μπερδεύουμε Και όλα. επί Αγίου Γρηγορίου Παλαμά προσθέσανε κεφάλαια για την νίκη των Ορθοδόξων έναντι των Βαρλαμιτών. Ωραία, εμείς θα μιλήσουμε τώρα για ένα συγκεκριμένο θέμα. Δεν θα μιλήσουμε για όλα τα άλλα, γιατί θα μπερδευτούμε τώρα. Ναι, θα πούμε το εξής. Θα πούμε ότι θα κατηγοριοποιήσουμε τα πράγματα και θα πούμε για τις νίκες της Εκκλησίας όχι τόσο εκτεταμένα, θα τους πούμε κάπως συνοπτικά. Λοιπόν, οι νίκες της Εκκλησίας αφορούσαν όλα τα δόγματα της Εκκλησίας έναντι αιρετικών οι οποίοι αμφισβητήσαν αυτά τα δόγματα. Δηλαδή έχουμε τα δόγματα το τριαδολογικό που αφορά το δόγμα περί Θεού της Αγίας Τριάδος, το οποίο το αμφισβητήσανε οι Αριανοί, οι οποίοι λέγανε ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός, ενώ η πίστη της Εκκλησίας και η πίστη των Αποστόλων και όλων των πατέρων που ήταν διάδοχοι των Αποστόλων ήταν ότι ο Χριστός είναι Υιός του Θεού, είναι ομοούσιος και ίσος με τον Πατέρα. Η άλλη τριαδολογική αίρεση την οποία αντιμετώπισε η Εκκλησία είναι πνευματομάχοι που αμφισβητούσαν την θεότητα και την προσωπικότητα του Αγίου Πνεύματος, ενώ η Εκκλησία λέει ότι το Άγιο Πνεύμα είναι ομοούσιο με τον Πατέρα και τον Υιό, είναι της αυτής φύσεως, έχει τον ίδιο τρόπο ύπαρξης και είναι ένας Θεός μαζί με τον Πατέρα και τον Υιό και είναι πρόσωπο. Οι άλλες αιρέσεις μετά, οι οποίες ταλαιπωρήσαν την Εκκλησία, είναι οι αιρέσεις που αφορούσαν το χριστολογικό δόγμα. Το χριστολογικό δόγμα αφορούν τη σάρκωση του Υιού και Λόγου του Θεού. Ο Χριστός για να σώσει τον άνθρωπο κατέβηκε και ενώθηκε με την ανθρώπινη φύση. Έγινε και άνθρωπος, παραμένοντας ταυτόχρονα Θεός, χωρίς να χάσει τίποτα από τη θεότητά του. Λοιπόν, οι αιρέσεις λοιπόν που είχαν σχέση με το χριστολογικό δόγμα αμφισβητούσαν την ανθρώπινη φύση του Χριστού. Άλλες λέγοντας ότι δεν πήρε ανθρώπινη ψυχή, άλλες λέγοντας ότι δεν πήρε ανθρώπινο σώμα, ότι το σώμα του ήταν μια δόκηση, μια φαντασία, άλλες λέγοντας ότι δεν είχε ανθρώπινη ενέργεια και ανθρώπινη θέληση. Όλες αυτές λοιπόν οι αιρέσεις αμφισβητούσαν ότι ο Χριστός προσέλαβε δηλαδή πλήρως την ανθρώπινη φύση. Εάν δεχόμασταν κάτι τέτοιο, αυτό θα σήμαινε ότι ο Χριστός δεν έσωσε ολόκληρο τον άνθρωπο. Γιατί λέγανε οι πατέρες πάντο απρόσληπτον αθεράπευτον. Δηλαδή, ό,τι δεν προσελάμβανε ο Χριστός από την ανθρώπινη φύση, αυτό θα το άφηνε αθεράπευτο. Γι' αυτό λοιπόν λέει η Εκκλησία ότι ο Χριστός προσέλαβε ολόκληρη την ανθρώπινη φύση εκτός από την αμαρτία. Η οποία αμαρτία δεν είναι κάτι το οποίο υπάρχει στην φύση την ανθρώπινη κατασκευή, δεν την έπλασε ο Θεός στην ανθρώπινη φύση αμαρτωλή. Μετά επισήλθε στον άνθρωπο. Κατ' επιλογή του δηλαδή. Ο λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, η αμαρτία στον άνθρωπο είναι όπως η σκουριά στο σίδερο. Έρχεται απ' έξω. Απλό και προσκολάται πάνω. Μετά έχουμε τις χριστολογικές αιρέσεις, τις οποίες αντιμετωπίστηκαν από τους πατέρες της Εκκλησίας την Τρίτη, την Τετάρτη και την Πέμπτη και την Έκτη Οικουμενική Σύνοδο. Για το τριαδολογικό το αντιμετωπίσαν η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος και η Δευτέρα. Η πρώτη αντιμετώπισε τον Άριο και αυτούς που αμφισβητούσαν τη θεότητα του Χριστού και η Δευτέρα αυτούς που αμφισβητούσαν τη θεότητα του Αγίου Πνεύματος. Η Εβδόμη αντιμετώπισε τους οικονομάχους, για την οποία μιλήσαμε. Αυτή είναι που συνέταξε και το συνοδικό της Ορθοδοξίας, όπως και η Σύνοδος του 842.
Και μετά έχουμε τις συνόδους, την 8η Οικουμενική Σύνοδο, που αναθεμάτισε όποιον προσθέτει στο σύμβολο της πίστεως, και συγκεκριμένα για τους παππικούς, οι οποίοι προσθέσανε ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται και εκ του Υιού. Και ύστερα έχουμε τις συνόδους του 1341 και 1351 επί Αγίου Γρηγορίου Παλαμά, οι οποίες αφορούν στο σωτηριολογικό, δηλαδή το δόγμα, δηλαδή πώς σώζεται ο άνθρωπος δια της μετοχής των ακτίστων ενεργειών του Θεού, όπου διάφοροι λατινόφρονες υποστήριξαν ότι στο Θεό υπάρχει μόνο ουσία, δεν έχουμε ουσία και όχι άκτιστες ενέργειες. Η άκτιστη ενέργεια τι σημαίνει? Ωραία. Η ουσία, κάθε όν έχει ουσία, έχει μια ύπαρξη. Να. Αυτή η ουσία έχει ενέργειες, παράγει ενέργειες. Ας πούμε, της ανθρώπινης φύσεως, η ενέργεια η φυσική είναι η νόηση. Έτσι. Ναι. Το να νοεί, το να σκέφτεται. Μόνο αυτό είναι? Λέμε ένα παράδειγμα. Έτσι. Ένα παράδειγμα. Λοιπόν, έτσι και η άκτιστη φύση, η άκτιστη φύση του Θεού έχει και αυτή ενέργειες, άκτιστες ενέργειες. Όταν λες την άκτιστη, τι εννοείς με αυτή τη λέξη άκτιστη? Άκτιστη, δηλαδή? ωραία. Όλοι εμείς, όλη η κτήση, οι άνθρωποι, οι άγγελοι, όλη η κτήση είναι κτιστή. Δημιουργήθηκε. Υπάρχει από τη δημιουργία του Θεού. Ναι. Δημιουργήθηκε από το Θεό. Ο μόνος άκτιστος είναι ο Θεός. Ωραία. Λοιπόν, ο Θεός έχει φύση, ύπαρξη δηλαδή. Από τη φύση του προέρχονται κατά φυσικό το τρόπο ενέργειες. Τα θαύματα τα οποία έκανε ο Χριστός είναι άκτιστες ενέργειες του Θεού. Η δημιουργία του κόσμου είναι άκτιστη δημιουργήθηκαν δια της ακτίστου ενέργειας του Θεού. Ό,τι μεταδίδει ο Θεός στον άνθρωπο και ο άνθρωπος γίνεται μέτοχος του, είναι άκτιστες ενέργειες του Θεού. Να ρωτήσω κάτι, οι Άγιοι που κάνανε θαύματα, είναι άκτιστο και αυτό το... Ναι. Γίνανε μέτοχοι των ακτίστων ενεργειών του Θεού. Και έτσι γίνανε τα θαύματα. Ναι. Και έτσι ερχόμαστε κι εμείς σε επαφή και σε κοινωνία με το Θεό. Για τον ακτίστων ενεργειών του Θεού. Αυτό δηλαδή ήταν το σωτηριολογικό δόγμα. Υπάρχουν και κάποια άλλες νίκες μικρότερες της Εκκλησίας, οι οποίες αναφέρονται στο συνοδικό, που θα διαβαστεί αύριο, στο συνοδικό της Κυριακής Ορθοδοξίας. Αλλά αυτές είναι οι κυριότερες που είπαμε, που αφορούν τα δόγματα της Εκκλησίας: χριστολογικό, τριαδολογικό, εκκλησιολογικό και σωτηριολογικό. Για το εκκλησιολογικό αργότερα υπήρξαν οι Προτεστάντες και οι οποίοι το αμφισβητήσανε, αλλά αυτοί δεν προεκλαμβάνονται στο συνοδικό, γιατί είναι μια αίρεση η οποία γεννήθηκε εκτός Εκκλησίας, όχι εντός Εκκλησίας. Το συνοδικό περιλαμβάνει με τις αιρέσεις που είναι οι οποίοι γεννήθηκαν μέσα από την Εκκλησία Αιρετική, οι οποίοι αμφισβήτησαν την πίστη. Οι πρώτες δύο Κυριακές λοιπόν αφιερώνται σε θέματα ορθοδόξου πίστεως, γιατί πάντα για να σωθεί άνθρωπος ξεκινάμε πρώτα από την πίστη και μετά κοιτάμε και το βίωμα. Γιατί σε αυτή την εικόνα που έχουμε βάλει είναι γύρω-γύρω οι Άγιοι και στη μέση είναι ο Χριστός? Ναι, βρέφος με την Θεοτόκο. Ναι, αν δεις και από πίσω, στη δεύτερη σειρά είναι πατέρες οι οποίοι κρατάνε την εικόνα του Χριστού. Ναι, εδώ στο κέντρο... Ναι, αυτό είναι από τη λιτανία που έγινε το 842. Αριστερά, αν δεις από την εικόνα της Παναγίας, είναι μια βασίλισσα. Ναι. Αυτή είναι η Ειρήνη Αθηναία, η οποία... η Αθηναία, η Θεοδόρα, με τον Μιχαήλ, η οποία το 842... Εδώ. Ναι. Εδώ και αυτός είναι ο Μιχαήλ. Όχι, ο Μιχαήλ είναι κάτω. Ο Μιχαήλ είναι κάτω. Εδώ. Κάτω, δεν φαίνεται. Φαίνεται λίγο το άρα είναι μόνο εδώ πέρα. Ναι.
Φαίνεται λίγο το στέμμα του, όπως κοιτάς την Θεοδώρα, αριστερά κάτω έχει ένα φωτοστέφανο. Αυτό εδώ. Αριστερά κάτω στη Θεοδώρα. Πάρε το λίγο εδώ πέρα το ποντίκι. Κοίτα εδώ. Δεν φαίνεται καθόλου. Εδώ. Α, και κάτω είναι. Ναι. Α, είναι κάτω. Ήτανε μικρός. Εδώ δηλαδή. Ναι, εδώ, λοιπόν. δεν φαίνεται. Η σύνοδος λοιπόν Εδώ. που έκανε η Θεοδώρα και αποφάσισε την αναστήλωση των Αγίων Εικόνων, να πούμε ότι η περίοδος της οικονομαχίας υπήρχαν διωγμοί εναντίον των Ορθοδόξων, οι οποίοι τιμούσαν και σεβόντουσαν τις Αγίες Εικόνες. Ναι. Υπήρχαν εξορίες, εκοπή μελών, δηλαδή τους κόβανε χέρια, γλώσσες, Ναι, βγάζανε μάτια, αυτιά, Ναι. ακόμα και θανατώσεις. Mm. Και με τον θάνατο του Θεοφύλου, που ήταν ο άντρας της Θεοδόρας, Ναι. η Θεοδόρα ήταν ορθόδοξη, απλώς το έκρυβε. Με το που πέθανε ο άντρας της και μάλιστα τελευταίες στιγμές τον κατάφερε να μετανοήσει, τελευταίες στιγμές της ζωής του. Ναι. Με το που πέθανε λοιπόν ο άντρας της, έκανε σύνοδο, συνήθρισε σύνοδο, η οποία επανέφερε την τιμητική προσκύνηση των Αγίων Εικόνων της Εκκλησίας. Ωραία. Και έγινε λιτανία Ναι. προς τιμήν του γεγονότος, δηλαδή, για να χάνουν το γεγονός της αναστηλώσεως. Και αυτό παριστάνει η εικόνα που έχουμε στο βίντεο. Ωραία. Αυτή η εικόνα τίθεται στα προσκυνητάρια των ναών αύριο. Α, ωραία. Από σήμερα δηλαδή, από τον Ισπερινό. Θα υπάρχει εικόνα αυτή Ναι, αύριο, ναι. Και σήμερα αλλά και αύριο. Ναι. Ωραία. Αυτά τα λέει για την Κυριακή της Ορθοδοξίας. Να μην πούμε γνωρίζουμε, πάρα πολλά, ναι. γιατί είπες και κάποια διάφορα άλλα πραγματάκια που έπρεπε να τα γνωρίζουμε, γιατί αλλιώς δεν καταλαβαίνουμε. Ναι. Ωραία. Έχεις να πεις κάτι άλλο? Όχι. Καλό βράδυ.